φτιάχνετε το έργο, είτε το ένα είτε το άλλο. Ποιος θα το λειτουργήσει? Θα παραχωρηθεί σε συλλόγους, θα παραχωρηθεί σε ιδιώτες? Δηλαδή κάποιος ιδιώτης, απλά φέροντας την ταπέλα ενός συλλόγου, θα έχει στα χέρια του ένα έργο αξίας 20-25 εκατομμυρίων, διότι βάζουμε και εκεί. Ποια θα είναι λοιπόν η επόμενη μέρα του έργου? Είτε η μία απόφαση πάρθει, είτε η άλλη. Και επίσης, εγώ είχα πει, κύριε Δήμαρχε, και στο τοπικό της Κηφισιάς, εφόσον το έργο αυτό είναι έργο πνοής και τόσο σημαντικό, γιατί να μην κάνουμε εμείς την καινοτομία και να προκηρύξουμε ένα δημοψήφισμα στο σύνολο των δημοτών της Κηφισιάς. Νομίζω ότι το δημοψήφισμα είναι η απόλυτη δημοκρατία. Ευχαριστώ. Κύριε Πιτζέλης. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κύριε συνάδελφοι, όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Είχατε παραλάβει ένα έργο που ήταν οριμασμένο και έτοιμο να δημοκρατηθεί. Είχαν εξασφαλιστεί κάποια χρήματα. Ρωτάω, εάν αλλάξουμε την κρίση, είναι εξασφαλισμένα τα χρήματα? Αυτή την ανησυχία εγώ και μόνο. Υπεύθυνα απαντήστε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριος Κορδίλης. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Μία ερώτηση θέλω να κάνω στη μελετήτρια. Η συγκεκριμένη περιοχή στην οποία πρόκειται να εγκατασταθούν αυτές οι κρίσεις έχει μια συγκεκριμένη δυναμική όσον αφορά το κυκλοφοριακό της. Μια πιθανή εγκατάσταση ενός κλειστού γυμναστηρίου χωρητικότητας 3.000 θέσεων θα επιφέρει φόρτο στην περιοχή, κυκλοφοριακό έργο. Με δεδομένο ότι βρισκόμαστε στη Γεωργίου Λύρα που δεν έχει πεζοδρόμια, στη Φραγκοπούλου, η οποία το μαγαζί του Κώστα, όταν έχει λίγο πελατεία, την κάνουν και φρακάρουν τα πάντα, ήθελα να ρωτήσω αν η μελέτη και οποιαδήποτε πρόταση μας κατατίθεται εδώ πέρα, εάν έχει συνοδευτεί με κυκλοφοριακή μελέτη για τις επιπτώσεις που θα φέρουν αυτές οι εγκαταστάσεις στο συγκεκριμένο σημείο. Αυτό. Και στις δύο περιπτώσεις η κυκλοφοριακή μελέτη δεν έχει ολοκληρωθεί. Μάλιστα πρέπει να πω ότι στην περίπτωση του κολυμβητηρίου, το είχα πει και στη διαβούλευση, λείπουν η ολοκλήρωση των ΙΤΑΜΗ μελετών, η ολοκλήρωση των στατικών, τα κυκλοφοριακά και τα περιβαλλοντολογικά. Στην περίπτωση του κλειστού δεν έχει γίνει, εκτός από το προσχέδιο το δικό μου, την προμελέτη αυτή, δεν έχει γίνει τίποτα άλλο. Αυτή είναι η κατάσταση. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση για τα κυκλοφοριακά. Κύριος Πανικολόπουλος. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω για τις παρουσίες σας που έχετε κάνει εδώ πέρα και να σας ευχαριστήσω για την προμελέτη που έχετε κάνει. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Εδώ στη μελέτη σας του κλειστού κολυμβητηρίου βλέπουμε ένα πάρκο. Στην επόμενη, που είναι το σχεδιάγραμμα του κλειστού γηπέδου, βλέπουμε ακάλυπτους χώρους. Μπορείτε να μας εξηγήσετε, παρακαλώ, απλά σε τι διαφέρει η έννοια του πάρκου από την έννοια των ακαλύπτων χώρων? Είναι το ίδιο πράγμα ή διαφορετικό? Στην πρώτη, το είχα πει και στη διαβούλευση, στην πρώτη περίπτωση, το πρώτο σχέδιο, η μελέτη είναι σαφώς πιο ολοκληρωμένη. Αυτό πρέπει να το παραδεχτούμε. Δηλαδή, έχουν μελετηθεί πολύ περισσότερα πράγματα, έχουν μελετηθεί τα μηχανολογικά της, η φύτευσή της πολύ καλύτερα. Στο άλλο σχέδιο που είναι προσχέδιο, προμελέτη, δεν έχουν μελετηθεί σε τέτοιο βάθος. Γι' αυτό έχουν μείνει ακάλυπτοι με αυτό το μπέζ χρώμα, βέβαια να ολοκληρώσω, μην βιαστείτε μια στιγμή. Δεν σημαίνει ότι είναι οι ίδιες ακριβώς επιφάνειες, ούτε συγκρίνεται το ένα με το άλλο ως πάρκο και ως διαδρομές εσωτερικές. Αυτός ο σχεδιασμός, επειδή είναι διαφορετικός και ο όγκος του κτηρίου και διαφορετική τοποθέτησή του μέσα στον χώρο, είναι ένα ενιαίο αθλητικό πάρκο με διαδρομές, το είχα πει και την άλλη φορά, σαν boulevard, ενώ το άλλο έχει ένα πιο ενιαίο χώρο πρασίνου που έχει εσωτερικές διαδρομές με διακλαδώσεις. Αυτό.
προκύπτει. Συνεπώς, εγώ από ό,τι καταλαβαίνω, καταργείται το πάρκο που υπάρχει στο πρώτο στη μελέτη και στη δεύτερη μελέτη αντικαθίσταται με διαδρομές μπουλεβάρ, διαδρομές πρασίνου δηλαδή. Εγώ θα σας απαντήσω αρχιτεκτονικά όπως πρέπει. Βλέπω αυτό που λέτε, καταλαβαίνω αυτό που λέτε, ότι το ένα είναι περισσότερο η έννοια του πάρκου, αλλά αρχιτεκτονικά ένα πάρκο δεν είναι μόνο αυτό που έχει συγκεντρωμένο ένα χώρο πρασίνου. Θα μπορούσε, επειδή οι δραστηριότητες που έχει μέσα, όλο αυτό το αθλητικό πάρκο, ας πούμε και το μπροστά το γηπεδάκι, ή και το πίσω, εκεί που φαίνεται λευκό, στην πίσω περίπτωση, στην πίσω πλευρά, εκεί που τώρα είναι το κολυμβητήριο στο άλλο σχέδιο, και εκεί πάρκο είναι. Είναι τελείως διαφορετική η διάταξη. Ναι, ναι, λέω το πίσω, όχι το άσπρο, το δίπλα στο άσπρο. Όχι, το άσπρο να πείτε. Το άσπρο, ναι, είναι για τα πούλμαν, το είχαμε πει και την άλλη φορά. Ναι, αλλά εδώ να τα πούμε και με ρωτήσετε. Δεν με ρώτησε για τα πούλμαν, με ρώτησε για το πάρκο. Αυτό θέλω να πω. Θέλω να πω ότι σαν αθλητικό πάρκο, εγώ θεωρώ ότι και τα δύο είναι ένα αθλητικό πάρκο. Το ένα έχει πιο πολύ συγκεντρωμένο το χώρο πρασίνου, ενώ το άλλο είναι πιο διασπασμένο. Κύριε Στάση, αν έχουν τελειώσει οι ερωτήσεις όμως θα κάνουμε το κύριε Πρόεδρε. Μην ξαναβγαίνω από το πρώτο. Ερωτήσεις για τον συνάδελφο. Δεν έχω. Κύριε Δάσος. Θα διαβάσω την επιστολή του κυρίου Χιωτάκη που απουσιάζει στο εξωτερικό. Προηγουμένως θέλω να χαιρετήσω την παρουσία συναδέλφων και συνεργατών του Δήμου. Πιστεύω ότι εκ μέρους της τεχνικής υπηρεσίας βρίσκεται εδώ ο κύριος Χαϊδόγεννης, αν κατάλαβα καλά. Να χαιρετήσω την κυρία Βαλασοπούλου, τον κύριο Διονυσώτη, τον κύριο Πόζο, τον Πάνο, παλιοί συνάδελφοι και δημοτικοί σύμβουλοι και βέβαια δύο διαχρονικών συνεργατών, της κυρίας Μουστάκη και της κυρίας Αυγουστάτου. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και μπαίνω στην επιστολή και συνεχεία θα πω και εγώ δύο λόγια τηλεγραφικά, αφού δείξω πάλι κάτι στο χάρτη που έχω εντοπίσει. Περί της αλλαγής χρήσης του αθλητικού χώρου από κολυμβητήριο σε γήπεδο μπάσκετ διεθνών προδιαγραφών. Η σημερινή χρήση του αθλητικού χώρου ως κολυμβητηρίου που αποφασίστηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο ενέκρινε τις μελέτες και την προγραμματική σύμβαση χρηματοδότησης του έργου από την Περιφέρεια Αττικής, έχει ως προτεραιότητες την ήπια χρήση του χώρου με κατασκευή κολυμβητηρίου 25 μέτρων και αθλοπαιδιών που καλλιεργούν τον αθλητισμό της πόλης, αλλά κυρίως αναπτύσσουν τον μαζικό αθλητισμό και όχι τον επαγγελματικό. Τη δημιουργία πάρκου στην περιοχή της Κάτω Κηφισιάς που δεν έχει. Το σεβασμό στο περιβάλλον της χρήσης γης της περιοχής και την υφιστάμενη φυσική κατάσταση του οικοπαίδου χωρίς να υλοτομεί δέντρα. Η απόφαση για την αλλαγή της χρήσης του αθλητικού χώρου του τριγώνου Φραγκοπούλου στην Κάτω Κηφισιά από κολυμβητήριο 25 μέτρα σε γήπεδο μπάσκετ διεθνών προδιαγραφών 3.000 θέσεων θα έχει τις εξής συνέπειες. Να καταργηθεί η προγραμματική σύμβαση χρηματοδότησης του έργου από την Περιφέρεια Αττικής. Να δημοπρατηθούν, να συνταχθούν και να εγκριθούν από τις αρχές νέες μελέτες και να γίνει νέα προγραμματική σύμβαση με την Περιφέρεια Αττικής. Να γίνει αλλαγή τροποποίηση των χρήσεων γης του εγκεκριμένου πολεοδομικού και ρημοτομικού της περιοχής. Να κοπούν δέντρα και να περιοριστεί ο ζωτικός δημοτικός κοινό Χριστοσκόρος Αναψυχής. Να αυξηθεί η κίνηση οχημάτων στην περιοχή. Να επιβαρυνθεί το οικιστικό και περιβαλλοντικό ισοζύγιο της περιοχής. Να επιβαρυνθεί ο Δήμος Κηφισιάς με συμπληρωματικά έργα υποδομής μεγάλου κόστους και μικρής ανταποδοτικότητας στους κατοίκους. Να μετατραπεί μια ήσυχη περιοχή αμυγούς κατοικίας σε πόλο υπερτοπικής συγκέντρωσης κόσμου πανελληνίου ενδιαφέροντος. Για αυτούς τους λόγους υπερψηφίζουμε το αποτέλεσμα της δημόσιας διαβούλευσης των πολιτών και την εισηγητική προς το Δημοτικό Συμβούλιο απόφαση του Συμβουλίου της Δημοτικής Ενότητας Κηφισιάς
για τη διατήρηση της νόμιμης χρήσης του κολυμβητηρίου και την κατασκευή του υπογεγραμμένη προγραμματική σύμβαση και όχι στην κατασκευή φαραωνικού για την περιοχή γηπέδου μπάσκετ 3.000 θέσεων διεθνών προδιαγραφών. Νίκος Ιωτάκης, σας ευχαριστώ και χαιρετίζει την απόψινή μας συνάντηση. Κύριε Πρόεδρε, συνεχίζοντας και τελειώνω, θέλω να ευχαριστήσω από αυτή την αίθουσα, άλλωστε το κάνω διαχρονικά, το Γιάννη Σγουρό, τον Περιφερειάρχη που ενέκρινε αυτό το έργο στην Κηφισιά και όχι μόνο. Και για τα αντιπλημμυρικά που γίνανε στην Κάτω Κηφισιά και δεν πνίγεται η πόλη μας 60 εκατομμυρίων ευρώ, και για το παιδικό σταθμό στην Ερυθρέα, στην οδό Σπύρου Λούι, δεν ξέρω αν έχετε δώσει όνομα ή ακόμα είναι ανώνυμος, και για ένα πάρκο πραγματικά στολίδι για την πόλη μας, του Ανδρέα Παπανδρέου, στη συμβολή της οδού και το αντιπλημμυρικό της Ερυθρέας, συγχωρέστε με, και βέβαια να ευχαριστήσω μία δήμαρχο συνάδελφο πρώην, τη Βασιλική Ταμπάκη, που με συνοπτικές διαδικασίες δέχτηκε όλα αυτά τα έργα και είναι στολίδι για την πόλη μας. Εφάπτομαι του έργου Ανδρέα Παπανδρέου και πάω τα εγγονάκα μου και είναι χαρούμενα και ευτυχισμένα που υπάρχει στην πόλη μας αυτό το έργο. Η κυρία Ταμπάκη Μαγουλά. Και βέβαια θα ευχαριστήσω και τον Παναγιώτη Χαμακιώτη, πρώην Περιφερειάρχη, που επί των ημερών μου μας ενέκρινε κάποια έργα ασφαλτόστρωσης, πεζοδρόμησης στο τρίγωνο Φραγκοπούλου. Και τελειώνω με μια απλή ερώτηση επί του χάρτου. Επί του χάρτου. Για ποιο λόγο? Γίνεται, κύριε Κουρέπη, να τον επαναφέρουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, εντάξει, θα την κάνουμε έτσι. Βλέποντας λοιπόν το χάρτη και μ' ακούει η κυρία, και την ευχαριστούμε για την προσφορά της, κυρία Ξηράτη, ότι είναι προσφορά, πάντα πρέπει να λέμε ένα ευχαριστώ. Όχι, είναι προσφορά. Λοιπόν, δεν πειράζει. Πάντα ευχαριστούμε. Πάμε τώρα στην ερώτηση. Μου μιλάνε και δίπλα και τα σας είπα, δεν ξέρω αν το ακούσατε, εγώ στο επάγγελμα είμαι ταξιτζής. Είναι ενδιαφέρον, συγχωρέστε με, αλλά πρέπει να το δείτε. Σας το είπα, είμαι αυτοκινητιστής. Και με τα κυκλοφοριακά έχω πρακτική εξάσκηση. Ρωτήστε με ποια οδό θέλετε σε όποιο σημείο της Αττικής. Θα σας πω. Ρωτώντας, θέλω να σας ρωτήσω, πήγατε στην περιοχή, έχετε επισκεφτεί, έχετε... Το πιάσα και είναι, λέει ότι επειδή είμαι κόκκινος, το πιάσα και είναι αυτό. Θα το μαυρίσω, θα το κοκκινήσω. Ακούσαμε για κυκλοφοριακά στη Φραγκοπούλου. Ακούσαμε στη Γεωργίου Λύρα και στην Κρέσνας. Εγώ απλά ρωτάω, το δρομάκι αυτό που το βλέπω και κάπως διαπλατημένο, το βλέπετε? Πιστεύω με καταλαβαίνετε τι λέω. Και αφού δεν έχει και ολοκληρωμένο σχέδιο να φέρουν εδώ τα πεύκα που είναι πάρα πολλά, οι κάτοικοι εκεί και οι παλιοί συνάδελφοι το ξέρουν, τι θα είναι? Θα είναι ένα κυκλικό που θα φεύγουν τα πούλμαν από εδώ μέσα από τις κατοικίες για να βγουν πάλι στη Γεωργία. Τι ρόλο θα παίξει αυτό το δρομάκι που δεν φαίνεται ούτε ένας κύκλος πεζοδρόμου? Πώς το προβλέπετε έτσι? Η ερώτησή μου είναι αν το προβλέπετε πεζόδρομο, αν προστατεύετε τα πεύκα. Γιατί εκεί έχει αιωνόβια πεύκα, δίπλα ακριβώς στο σημείο αυτό είναι και το πηγάδι του Παπάγου, γιατί είναι ιστορικό πηγάδι. Αυτά είναι όμως δικά μας θέματα τοπικά, η ιστορία θα τα γράψει. Εμείς ρωτάμε τώρα στο αύριο, τι προβλέπετε για αυτό το δρομάκι? Ο χάρτης να φύγει, ο χάρτης. Ναι, μπορεί να φύγει. Τελείωσα.
Κύριε Παπαδόπουλο. Είμαστε στις τοποθετήσεις υποθέσεων. Δεν θα απαντήσει. Θέλετε να απαντήσω? Δεν απαντήσατε. Όχι, δεν απαντήσω. Σε αυτό που είπε... Κυρία Ξερά, συγγνώμη. Ναι. Κυρία Ξερά. Λέω ξανά ότι το όριο της περιοχής μελέτης καθορίστηκε συγκεκριμένα από την Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου και ήταν από το ρημοτομικό αυτό, ακριβώς, με το δρομάκι που ορίζει αυτό που δείξατε. Οπότε, εμείς σχεδιάσαμε από εκεί και μέσα και σχεδιάσαμε όντως αυτό καθορίζοντάς το σαν δρόμο. Σαν δρόμο, όπως έχει αυτή τα χαρακτηριστικά. Δεν μας εξηγούσαν αν είναι πεζόδρομος ή όχι. Να ολοκληρώσω μια στιγμή. Μετά, κυκλοφοριακά είπα ότι δεν έχουν γίνει ούτε στην πρώτη μελέτη του κολυμβητηρίου, ούτε στη δεύτερη. Οπότε, κυκλοφοριακά που λέτε, γιατί είναι κυκλοφοριακό θέμα, όχι αρχιτεκτονικό, θα πρέπει να γίνουν. Αν θέλετε την άποψή μου αρχιτεκτονικά, συμφωνώ εκεί να είναι ένα κομμάτι πεζόδρομου που να συνδέεται με το πίσω πράσινο. Αλλά θα πρέπει οπωσδήποτε, επειδή θα βάλουμε ή κολυμβητήριο σε αυτήν την περίπτωση ή μπάσκετ, ό,τι αποφασίσετε εσείς, θα πρέπει οπωσδήποτε λειτουργικά με τον κυκλοφοριολόγο να καθοριστούν πώς θα έρχονται αυτοί οι άνθρωποι, πώς θα φεύγουν και πού θα παρκάρουν. Αυτό. Ναι, είναι αλλιώς να φύγουν 200 αυτοκίνητα και αλλιώς 3.000. Ναι, έχετε δίκιο, δεν λέω. Να μην γίνεται. Άλλη μου. Κύριε Πρόεδρε, αξιότιμοι κύριε Δήμαρχε, σέβομαι την αντίληψη που έχει η Νέα Δημοτική Αρχή περί συμμετοχής του λαού σε αποφάσεις που είναι κρίσιμες για τον δικό μας στόχο, όπως είναι παραδείγματος χάρη η συμμετοχή τους σε συμμετοχικούς προπολογισμούς ή όπως είναι οι λαϊκές συνελεύσεις οι οποίες επαναδροσοποιήθηκαν μετά από αρκετά χρόνια. Αν και επειδή σας γνωρίζω αρκετά χρόνια, κύριε Δήμαρχε, πιστεύω ότι άλλος είναι ο σκοπός σας παρά η ανάδειξη των δημοκρατικών ευαισθησιών σας στα θέματα αυτά. Αλλά αυτό είναι άσχημο. Έχετε όλο το δικαίωμα να ακολουθήσετε την πολιτική που εσείς έχετε χαράξει και που έχετε φυσικά αυτή τη στιγμή την εμπιστοσύνη ή μάλλον την πλειοψηφία ως πρόσωπο βέβαια του λαού της Κηφισιάς. Εγώ θα θέσω θέμα εξ αρχής. Θέτεται ένα θέμα το οποίο έχει αποφασιστεί από μια προηγούμενη δημοτική αρχή και είναι στη φάση της υλοποίησής του. Ποιο είναι ακριβώς το νόημα της διαβούλευσης αυτή τη στιγμή, τη συζήτηση εκ νέου του θέματος με τον κόσμο της Κηφισιάς, όταν έχουμε μια ελλημμένη απόφαση. Και κάθε δημοτική αρχή εκλέγεται για να υλοποιήσει το πρόγραμμά της και τα έργα που έχει υποσχεθεί. Έτυχε λοιπόν η απελθούσα δημοτική αρχή να έχει υλοποιήσει ένα συγκεκριμένο έργο. Και ποια είναι η υλοποίηση του συγκεκριμένου έργου? Είναι με την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης μεταξύ της Περιφέρειας Αττικής και του Δήμου Κηφισιάς. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε μια δεδομένη νομική κατάσταση, η οποία έχει παράγει και συνεχίσει να παράγει ένομο αποτελέσματα. Αν είναι δυνατόν κάθε δημοτική αρχή καινούργια να πηγαίνει και να κυρώνει έργα της απελθούσας δημοτικής αρχής, δεν θα το ζούμε πουθενά έτσι. Δηλαδή, έχουμε έρθει αυτή τη στιγμή σε ένα δίλημμα κάτοικοι, συμπολίτες μας, δημοτικοί σύμβουλοι, διοίκηση, μέλη της ίδιας της διοίκησης να έχουν διαφορετικές απόψεις σε ένα θέμα το οποίο όμως ουσιαστικά έχει ληφθεί. Καλός ή κακός, δημοκρατικά έχει ληφθεί. Έχουν δαπανηθεί πολλά χρήματα, έχουν γίνει πολλά έξοδα και έχει ουσιαστικά η ίδια η Περιφέρεια Αττικής με πρωτοβουλία του τότε Περιφερειάρχη να δώσει στον Δήμο και αυτό το μεγάλο έργο πνοής. Το οποίο καλώς, παραλαμβάνω, ή κακώς, ωστόσο αποφάσισε το Δημοτική Αρχή, που για την δημοκρατική νομιμότητα να το αποφασίσει. Και πρέπει να είναι σεβαστό. Πρέπει να προχωρήσει το συγκεκριμένο έργο του πλουσίου κολυμβητηρίου, διότι αυτή ήταν η απόφαση της τότε Δημοτικής Αρχής. Και έχει υπογραφεί σύμβαση για αυτό. Άρα λοιπόν, εγώ θέτω εξ αρχής το πρόβλημα στη βάση. Δημιουργείται ένα πρόβλημα για μένα, ναι, τη στιγμή που δεν υφίσταται. Πάμε λοιπόν από εκεί πέρα θα το θέλετε στο θέμα της ουσίας. Προσωπικά, έχοντας ασχοληθεί και 2 χρόνια με τον αθλητισμό της πόλης, θεωρώ πραγματικά ότι ιδεατά και μόνο προκρίνεται
η λύση της κατασκευής ενός κλειστού γηπέδου, ενός κλειστού γυμναστηρίου. Έχουμε πραγματικά πολύ μεγάλα προβλήματα στον αθλητισμό της πόλης μας. Ξέρω ότι τραβάει και ο νυν πρόεδρος και ο υπεύθυνος αθλητισμού της πόλης με τις ώρες ουσιαστικά που δεν φτάνουν για την χρήση και των αθλητικών σωματείων αλλά και των πολιτών. Και καταλαβαίνω ότι είναι ανάγκη, αδύρυτη ανάγκη, να έχει η πόλη επιτέλους ένα σύγχρονο και κλειστό γυμναστήριο. Να δούμε όμως κάτι άλλο. Ειδικά για το συγκεκριμένο σημείο, η λύση του κολυμπητηρίου προκρίθηκε και συμφωνώ απόλυτα με όσα ουσιαστικά κατέθεσε και ο κύριος Ιωτάκης, ο Δημοτικός Σύμβουλος και Απελθόν Δήμαρχος, προηγούμενος Δήμαρχος της πόλης, γιατί η φιλοσοφία όλη ήταν αυτή. Να δημιουργηθεί ένα έργο στην πόλη, το οποίο να έχει ήπια αθλητική χρήση και το κυριότερο απ' όλα, να μην δημιουργηθεί τεράστιο περιβαλλοντολογικό και συγκοινωνικό πρόβλημα στην περιοχή της Κάτω Κηφισιάς. Αυτό ήταν το θέμα. Δεν θέλαμε εμείς να κάναμε κολυμπητήριο. Ξέρετε για ποιο λόγο, κύριε συνάδελφοι? Το κολυμπητήριο είναι δαπανηρό. Αυτή τη στιγμή το δάκτυ της πολιτείας, ξέρετε πόσο κοστίζει στο Κηφισικό λαό? Γιατί? Για ουσιαστικά για 150 κολυμπητές, οι οποίοι, προσέξτε, το λειτουργούν ούτε τους μισούς μήνες του χρόνου, ούτε τους 5 μήνες. Το κολυμπητήριο ουσιαστικά έχει ζωή από τον Μάιο μέχρι και τον Σεπτέμβριο. Αν εξαιρέσουμε το μήνα Αύγουστο που είναι οι θερινές διακοπές και δεν λειτουργεί, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μιλάμε για έργο 4 χρήσης 4 ολόκληρων μόνων μηνών. Άρα λοιπόν είναι προφανές και λογικό ότι δεν θέλαμε να φτάσουμε σε αυτή τη λύση. Την προκρίνουμε όμως, διότι ακριβώς συνάδει, επαναλαμβάνω, με την χρήση της εν λόγω περιοχής, της Κάτω Κηφισιάς. Όπου ξέρουμε όλοι στη συγκεκριμένη περιοχή δεν υπάρχουν ούτε δρόμοι να περάσεις, οι δρόμοι είναι πάρα πολύ στενοί και δεν υπάρχει φυσικά κανένας χώρος παρκαρίσματος. Φανταστείτε λοιπόν τι θα γίνει με ένα γήπεδο 3.000 θέσεων. Δεν χρειάζεται, δεν είναι θέμα το οποίο δεν μπαίνει σε συζήτηση αυτά. Η κύριε λογική τι λέει? Δεν χρειάζεται να είμαστε ειδικοί επιστήμονες, ούτε θέλετε ειδικούς αναλυτές, ούτε ειδικούς μελετητές για να μας προκρίνουν ποια είναι η σωστή λύση. Και να πω και κάτι άλλο στο τέλος. Κύριε Δήμαρχε, μέχρι στιγμής χάσαμε δυστυχώς το έργο του τριγώνου εθνικής αντιστάσεως στη Νέα Ερυθρέα, Αττικής. Χάσαμε δυστυχώς το έργο που πάλι και αυτό θα χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα πράσινα δώματα σε δημόσια κτίρια, που γίνονται πολλές πραγματικά προσπάθειες της τότε αρχής για να μπορέσει να καταφέρει να πάρει αυτά τα κοινοτικά κονδύλια και να προχωρήσει. Παρακαλούμε πάρα πολύ, μην συνεχίσετε αυτή τη διαδικασία και να μην ακυρώσετε αυτό το συγκεκριμένο έργο. Είναι χρήματα τα οποία ουσιαστικά εξασφαλίσαμε όπως το εξασφαλίσαμε τότε, με μεγάλους αγώνες, με μεγάλη θυσία για να προχωρήσει και να αξιοποιηθεί επιτέλους αυτός ο μεγάλος χώρος των νοστριμάτων που βρίσκεται εκεί πέρα. Αλλά δεν μπορείτε να λέτε με βεβαιότητα ότι αυτό το συγκεκριμένο έργο, αν τυχόν ακυρωθεί, αν προχωρήσουμε δηλαδή στη βούλησή σας, αυτή τη στιγμή δεν ξεκινάμε μια διαδικασία που έχει τελεσφορήσει τελικά για το Δήμο Κηφισιάς από το 0. Από το 0, με κίνδυνο να μην γίνει τίποτα σε κάθε περιοχή και να παραμένει αυτή η τεράστια αξία έκταση του Δήμου Κηφισιάς αναξιοποιητή. Ευχαριστώ και θα επανέλθω σε δευτερολογία. Κύριος Κύριος. Συγγνώμη, κύριε Δήμαρχος. Κύριε Πρόεδρε, εφόσον για ένα τόσο σοβαρό θέμα, ορισμένοι συνάδελφοι όπως ο προλαλής σας θεωρούν ότι η κατάλληλη στιγμή είναι σήμερα και τώρα για να αναμειγνύουν άσχετα θέματα και άσχετες συζητήσεις, πρέπει να είναι έτοιμοι να πάρουν την απάντηση. Ήσασταν λοιπόν άχρηστοι να κυρώσετε την πράξη εφαρμογής για το έργο του τριγώνου εθνικής αντίστασης και ήσασταν και ανίκανοι να αποζημιώσετε τους ιδιοκτήτες. Γι' αυτό και δεν μπορούσε να δημοκρατηθεί. Γι' αυτό άλλωστε και δεν το δημοκρατήσατε. Και εν πάση περιπτώσει να διαβάσετε τα θέματα, τα μελετάτε. Όσο για τις στέγες, η Νέα Ερυθρέα είναι από τους λίγους δήμους στην Ελλάδα που κατάφερε να συνεχίσει στο εξοικονομώ. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, πάνω από 60% των δήμων της χώρας απεντάχθηκε και η Νέα Ερυθρέα, κυρίως χάρη στις προσπάθειες της Γενικής Γραμματέως, παρέμεινε στο εξοικονομώ. Αλλά αφού είστε άσχετος. Τι λέτε τώρα, εσείς το εξοικονομώ πίσω πήραμε στο
πήρατε εσείς. Τώρα το γνωρίσατε. Κύριος Κίμης. Πριν περίπου ένα χρόνο, ξεκινήσατε το θεσμό των συνοικιακών συνελεύσεων. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν η πρώτη ή η δεύτερη συνοικιακή συνέλευση σε εργατικές κατοικίες της εκεί περιοχής. Οι κάτοικοι, μόλις είχαν πληροφορηθεί ότι η πολιτική σας βούληση και η σκέψη σας ήταν από κολυμβητήριο να κατασκευάσετε κλειστό γήπεδο, παραπονεθήκαν έντονα. Αν έχετε καλή μνήμη, θα πρέπει να το θυμάστε. Όπως θυμάμαι και εγώ πολύ καλά την απάντηση που δώσατε. Είπατε, αγαπητέ Δημότη, αγαπητή Δημότισσα, ό,τι και να γίνει σε αυτόν τον χώρο, στο Τρίκονο Φραγκοπούλου, είτε είναι κλειστό γήπεδο, είτε είναι κολυμβητήριο, και κάνετε και έτσι και τα χέρια σας, φασαρία θα έχετε. Κόσμος θα έχετε. Οπότε μην παραπονιέστε το τι θα γίνει εκεί. Από εκείνη λοιπόν τη στιγμή ήσασταν πεπισμένος μέσα σας ότι θα αλλάξετε τα σχέδια της προηγούμενης διοίκησης, γιατί αυτό έχετε κάνει μέχρι τώρα, κύριε Δήμαρχε. Σας το είπε ο κύριος συνάδελφος, ο κύριος Παπαδόπουλος. Ό,τι έργα μεγάλα έχει προγραμματίσει, είχε εξασφαλίσει την χρηματοδότηση, η προηγούμενη διοίκηση του κυρίου Χιωτάκη, τα πετάξατε. Τα πετάξατε, παραιτηθήκατε. 3 μέρες πριν τη δημοπρασία. Βγαίνατε και δίνατε συνεντεύξεις ότι ήταν παγίδα με τυρί. Εμείς είδαμε και την παγίδα και το τυρί. Κακώς. Δεν είδατε καμία παγίδα, κανένα τυρί. Στην παγίδα και στο τυρί πέσανε οι δημότες που σας ψηφίσανε το Μάιο του 2014. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Έχετε ένα μένος με όλο αυτό το προγραμματισμό των έργων της προηγούμενης διοίκησης. Τα πράσινα δώματα, όπως είπε ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Για 7.000 μια στατική μελέτη παρατηθήκατε από αυτό το έργο. Αξίας 170.000 ευρώ. Εξασφαλισμένη χρηματοδότηση. Και βέβαια το εξοικονομώ, μην το ξαναπείτε, ούτε καν ήταν έργο δικό σας. Το έχει εξασφαλίσει η προηγούμενη διοίκηση. Και αντί να πιέσετε να ολοκληρωθεί το έργο αυτό, φτιάξατε μια πλατεία χωρίς παγκάκια, που κάνετε την πέρβολα και δεν πάει ο κόσμος εκεί και μπορεί να κάτσει. Φτιάξατε ένα κτίριο δημοτικό της Νέας Ερυθρέας που δεν έγιναν ούτε οι μονώσεις της ταράτσας, ούτε το κλιματιστικό. Και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με το δεύτερο ή τρίτο δημοτικό σχολείο και με το κτίριο της Βίλας Κόνσταντ. Ας έρθουμε όμως στο θέμα μας. Διαβούλευση. Τι λέτε? Από το 2009 γνωρίζουν οι κάτοικοι ότι εκεί προτίθεται η τότε Δημοτική Αρχή να εκτίσει, να κατασκευάσει κολυμβητήριο και χώρος πρασίνου και περιπάτου. Δεν το ξέρανε? Το μαθαίνω από εσάς, σε 2 μήνες μέσα. Μα τι λέτε τώρα? Μας δουλεύετε? Μας δουλεύετε? Έχετε χάσει 15 εκατομμύρια από το Δήμο και έχετε το θράσος να αποκαλείτε μας ανίκανους και άχρηστους. Υπάρχουν 2 δήμαρχοι να μου στην Ελλάδα που χαρακτηρίζονται. Αυτοί που είναι δήμαρχοι των μεγάλων έργων και αυτοί οι δήμαρχοι που είναι το χαμένο ευκαιριών. Είστε η δεύτερη περίπτωση, κύριε Δήμαρχε. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέλετε, δεν θέλετε. Πέστε μας ένα χρόνο τώρα τι μεγάλα έργα έχετε προγραμματίσει. Να σας φέρω να σας δείξω το τεχνικό πρόγραμμα της Περιφέρειας. Νέα Ιωνία, 25 εκατομμύρια ευρώ. Ο Δήμος της Κηφισιάς που είναι 3 φορές. Ο τρίτος μεγαλύτερος σε έκταση Δήμος στην Αττική, 900.000 ευρώ. Και από τα 900.000, τα 200 περίπου, είναι με τον όμορφο Δήμο του Διονύσου. Ποια έργα μιλάτε εσείς? Εσείς, το μόνο που ξέρετε είναι να κάνετε έργα. Αυτό. Και ξέρετε